Γεια σας παιδιά. Είμαι Αθήνα και είναι επιτέλους το πρώτο ψάρεμα μετά την Κρήτη. Τώρα επιτέλους κατάφερα και βρήκα χρόνο και είπα να φύγω, επειδή έμαθα ότι βγήκανε κάποια μεγάλα λαβράκια και λέω να πάω πάνω προς Σπάργα και Πρέβεζα από εκεί πέρα, να δούμε αν θα καταφέρουμε να βρούμε κάνα λαβράκι ή καμιά συναγρίδα έξω στο γυαλό, για ένα ρηχό ψάρεμα δηλαδή. Έφυγα τώρα, η ώρα είναι 13 Ιανουαρίου 5 και 25. Υπολόγιζα ότι θα είμαι εκεί σε κάνα τετράωρο, αλλά όπως θα δείτε, ενώ το πρωί είχαν ανοίξει, τελικά έχουμε πάλι μπλόκα. Οπότε να δούμε τι παρακάμψεις θα χρειαστεί να κάνω και τι θα αντιμετωπίσω. Αλλά όπως λένε, είναι το ταξίδι που μετράει, όχι ο προορισμός. Λοιπόν, και όπως βλέπετε όλα πάνε καλά μέχρι που φτάνουμε εδώ και παίζει μπλόκο. Οπότε θα πρέπει να περάσω μέσα από Αγρίνιο για να συνεχίσω για πάνω. Έτσι, για το ζέσταμα έχουμε και λίγη κίνηση εδώ στην Αττική Οδό. Υπομονή. Εμείς οι ψαράδες έχουμε υπομονή. Το πάθος μου για το υποβρύχιο ψάρεμα πολλές φορές με οδηγάει σε πολύ ωραία μοναχικά ταξίδια με στόχο ένα συγκεκριμένο ψάρι. Έτσι, αυτή τη φορά, μετά από 4,5 ώρες οδήγησης χωρίς στάση, θα βρεθώ κοντά στην Πάργα, όπου θα συναντήσω τον πολύ καλό μου φίλο Χρήστο. Έλα Καπταδήμο, καλώς ήρθες ρε φιλέ. Τι λέει, όλα good? Καμία λαβράκια. Θα πάμε. Έτσι. Γι' αυτό ήρθα. Τόσο δρόμο για λαβράκι. Καλημέρα παιδιά. Όπως είδατε, το έχει το κρυουλάκι του. Είναι όλα παγωμένα. Οπότε πάμε να μπούμε στο νερό λίγο να ζεσταθούμε. Να δούμε τι θα δούμε. Καπταδήμο, θα ζεσταθούμε λίγο ρε. Έχει λίγο δροσούλα. Μέχρι να βγει ο ήλιος, καλά είναι. Χθες είχε πιο πολύ. Σήμερα είχε 0-1, χθες είχε 2-3. Άρε φύση.
ψηλάκι νομίζω. Έχει πολύ, δεν έχει λίγο. Αλλά τώρα είναι τα ψάρια με το κρύο. Τώρα τα λαβράκια. Ακούω απολογισμό. Α, καλά. Θάλασσα. Βράση ρε, που πάμε ρε. Πού πάμε ρε. Αρρώστια. Αρρώστια. Ο κόσμος κοιμάται τώρα κανονικά, κάθεται στο πάπλωμα και εμείς πάμε στους -1 για μπάνιο. 8 η ώρα. Ο ήλιος δεν έχει σηκωθεί. Τώρα σηκώνεται. Σηκώνονται γλάρι. Πού είμαστε ρε, στο Βόρειο Πόλο. Όπου πρέπει να έχει εδώ μείον τώρα. Με τον ήλιο να έχει σηκωθεί πάνω από το βουνό, θα επισκεφθούμε το πρώτο μέρος, ελπίζοντας σε κάποια συναγρίδα. Μετά όμως από πολλές βουτιές χωρίς αποτέλεσμα, η μόνη συναγρίδα που τελικά θα εμφανιστεί θα στρίψει μακριά και αμέσως θα χαθεί όπως εμφανίστηκε. Αφού θα κάνω μερικές ακόμα βουτιές με τη συναγρίδα να μην φαίνεται πουθενά, αποφασίζω να ξεοπλίσω σε ένα ωραίο ρίκι και να φύγουμε για κάνα λαβράκι στις εκβολές.
Με το Χρήστο να καταφέρνει ήδη ένα λαβράκι από την πρώτη βουτιά, ξεκινάω να βουτάω κι εγώ, ελπίζοντας να βρω κάποιο μεγαλύτερο. Η ένταση του ποταμού σε παρασέρνει στα ανοιχτά και η προσπάθεια που απαιτείται για να παραμείνεις στη θέση σου και να βουτήξεις στον πάτο είναι πολύ μεγάλη. Σφινωμένος ανάμεσα στις πέτρες, καταφέρνω να μείνω στο σημείο, αλλά τα μεγάλα λαβράκια άφαντα. Μετά από κάμποσες βουτιές και από τους δύο χωρίς να δούμε μεγάλο ψάρι, αποφασίζουμε να πάρω κι εγώ ένα λαβράκι και να φύγουμε.
Κάτι καταφέραμε, θα είχαμε ένα ψάρι ακόμα. Θα το πιάσουμε το απόγευμα. Λοιπόν, η ώρα είναι 3 και είναι πάλι 14, όπως είδατε. 14. Δεν είναι κάτι που το κάνουμε συχνά, αλλά κάναμε σκάτζα, αφήσαμε τη βάρκα και πήραμε τα μάξι και πάμε σε άλλο τόπο για λαβράκια. Κολυμπητό. Σκάτζα από βάρκα σε κολυμπητό. Να δούμε αν θα βρούμε άλλα λαβράκια. Αφού είδαμε ότι είχε λίγα εκεί, θα επιχειρήσουμε δεύτερο ψάρεμα στη μέρα, απογευματινό. Για να δούμε. Φτάνοντας στον τόπο, η χαρά μου είναι απερίγραπτη, γιατί θα ψαρέψω και πάλι λαβράκια σε κρυστάλλινα νερά. Το ψάρεμά μου σε αυτά τα νερά είναι συγκεκριμένο και αποτελείται αποκλειστικά από στατικά και δυναμικά καρτέρια για να εξερευνήσω το τόπο που απλώνεται μπροστά μου. Στη δεύτερη βουτιά μια μοναχική μπάφα θα εμφανιστεί και στην αμέσως επόμενη ένα κοπάδι με 3 ακόμα ψάρια. Με το ένστικτο να φωνάζει ότι υπάρχουν λαβράκια κοντά, θα κάνω ένα συρτό για να φτάσω κάποια βραχάκια μπροστά μου, ώστε αν υπάρχουν λαβράκια να μην τα τρομάξω. Μετά από μία στάση συνεχίζω το συρτό και μπροστά μου θα εντοπίσω μπάφες και ένα μεγάλο κοπάδι σάλπες. Στο τελείωμα της βουτιάς όμως
θα παρατηρήσω δεξιά μου ένα λαβράκι να πλησιάζει. Οπότε θα πάρω μια κοφτή ανάσα και με την καρδιά μου να χτυπάει έντονα θα βουτήξω ξανά. Οι πολύ ήρεμες κινήσεις μου και η κέρια βολή δεν αναστάτωσαν καν το κοπάδι με τις άλπες, αυξάνοντας πολύ τις πιθανότητές μου να πάρω και άλλο ψάρι αν υπάρχει τριγύρω. Με ένα ωραίο αρσενικό στη βελόνα θα οπλίσω ξανά, θα πάω μόλις 5 μέτρα μπροστά και βουτώντας θα βρεθώ μπροστά σε ένα κοπάδι με λαβράκια. Έχοντας ήδη 2 ωραία αρσενικά στη μέση, ελπίζω αυτή τη φορά να βρω κάποιο μεγάλο ψάρι και έτσι αποφασίζω να μην ρίξω σε κάποιο από τα δίκυλα λαβράκια. Θα τα ακολουθήσω με συρτό, μήπως πάνε να συναντήσουν κάποιο μεγαλύτερο. Θα ξεκουραστώ και θα βουτήξω στο ίδιο σημείο και μετά από ένα συρτό περίπου 10 μέτρων και μία στάση εντοπίζω ένα πιο μεγάλο λαβράκι δεξιά μου. Το ψάρι με αγνοεί και έτσι η μόνη λύση είναι να συρθώ επάνω του χωρίς να μ' αντιληφθεί. Και ναι, χάρη στο σωστό βαρύδωμα και τη σωστή τεχνική να αφήνω το ψάρι να κρυφτεί πίσω από εμπόδιο για να κινηθώ πάνω του, θα καταφέρω τελικά να μπω εντός βολής χωρίς να το τρομάξω.
Θα οπλίσω ξανά στο ίδιο σημείο, θα στήσω τη δεύτερη κάμερα και θα βουτήξω μόλις λίγα μέτρα μπροστά, για να γράψω τελικά ένα από τα πιο όμορφα λαβρακοπλάνα μου μέχρι και σήμερα. Λίγο μετά θα βρω ένα ακόμα λαβράκι, το οποίο όμως ξαφνικά θα σταματήσει, θα αλλάξει πορεία και θα εξαφανιστεί. Γεμάτος απορία, θα βγάλω το κεφάλι από το νερό και θα δω το Χρήστο μπροστά μου. Όχι ρε. Τι είδες μέχρι 700? Δεν είχε. Κοίτα. Τι λες? Ρε πούστη λες? Με αυτή την πεντανόστιμη και εντελώς απρόσμενη κολοχτύπα που δεν την είδα ποτέ, το υπέροχο αυτό ψάρεμα θα ολοκληρωθεί με μεγάλη επιτυχία. Καλό, Και κολοχτύπα δώρα. Έπεσα πάνω τους και εγώ νόμιζα ότι κουνήθηκε το λαβράκι. Και κάνω έτσι και ήταν στα αρχίδια μου. Ωραία ψάρια πελαγίσια. Αρσενικά όλα. Μας γεμίσανε σπέρματα. Έλα, φέρ τα ψάρια μέσα στο ψυγείο. Τα ψάρια πρέπει να μπαίνουν στο ψυγείο. Άγια σου. Κάτι έγινε. Κάτι έγινε. Καλά είμαστε. Αμά. Μπορείς να βάλεις και το χέρι σου μέσα εδώ πέρα. Τι ψάρι είναι αυτό, Άρη? Λαβράκι. Α, είναι νόστιμα τα λαβράκια. Ναι. Έχετε κάμποσα βλέπω εδώ. Έχουμε εδώ τώρα. Τα βάζουμε πάνε για μέσα. Καταψυχθήκανε και επιστροφή. Εδώ, έχουμε και εδώ. Και εδώ. Βάλτε στο ψυγείο, Άρη. Ρίξα μέσα. Να βάλουμε. Δεν είχαμε. Να σου πω, δεν βρήκαμε να αγοράσουμε πάγο.
Και παγώσαμε μερικά λαβράκια για να το κρατήσουμε. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς όλα αυτά δεν μπορείς να τα φας με τη μία. Έπρεπε μερικά να τα παγώσεις. Κρατήσαμε και ένα μεγάλο να φάμε εμείς άλλο. Ναι. Σ' αρέσουν τα λαβράκια σένα? Αρέσει. Κάπου είναι και ένα άλλο ψάρι. Τι ψάρι είναι αυτό το άλλο? Αυτό το πέρα, τι είναι? Δεν σαν κάτι άλλο. Όχι, κάπου έχουμε και ένα άλλο, δεν έχουμε? Όχι. Α, το βάλεις μέσα. Ναι, το έχουμε βάλει. Λοιπόν, και αυτό το να πω, θα αφήνουμε πάνω τώρα εδώ. Just χώρισε. Λίγο που εξέχει η ουρά του. Μια χαρά. Βγάλαμε αυτό. Κοιτάξτε πως τρέχει το ζουμί από μέσα. Πως τρέχει το ζουμί. Τι θα φας? Δεν θέλω να Τι ψάρι είναι αυτό, η Μαμεσίνα? Δεν έχουμε τούνα σήμερα. Όχι, τούνα σήμερα θα φάμε λαβράκι. Ωραία. Το πρώτο λαβράκι για φέτος, Μαρία. Το πρώτο λαβράκι για φέτος, δεν έχουμε φάει άλλο λαβράκι. Έπιασες μόνο το πρώτο σήμερα. Έπιασα κι άλλα. Θα έχουμε κι άλλα. Αν έπιασες, ερώτηση Μάρια, αν έπιασες. Έτσι μάνα. Αν έπιασε. Αν έπιασες, σε ρωτάω, αν έπιασες, ρώτησες ή αν έπιασες. Αν Τι έπιασε. να ανέψεις. Τι ρώτησες τον μπαμπά, αγάπη μου. Κοίτα εδώ πόσο. Αν έπιασε το πορτολαβράκι ή αν το έπιασε. Αν έπιασε σου λέω. Όχι. Θα πάμε στο καραβάκι μας, στο πυραμάκι μας. Είμαι ένας κακός πάντα. Σπάζει μα δεν είναι κακός. Εγώ είμαι ένας, όχι είμαι κακός εγώ. Εγώ είμαι, όχι εγώ θέλω αστυνόμιο με μετατρέψει. Μπορεί και αστυνόμος να πέφτεις μέσα σε μία λακκούβα και να έχει φάρμακα και όταν έβγαινες από τη λακκούβα να μην είσαι ο Μάριος, ήσουν ο Μάριος αστυνόμος. Όπου κοίτα το ζουμάκι. Το ζουμάκι θα φάω. Ναι, το ζουμάκι είναι από το λαβράκι μας. Αυτό εννοώ. Γιατί έχει αυτό το σαν σπα. Γιατί είσαι το ήσουν ο μικρούλης, φέρνει κοπάδι εκεί. Πάρε, αυτό που θα την πάρει ξυπνάτη και από τη στιγμή θα αρχίσεις και εσύ. Όχι, ναι. Θα φας λαβράκι.
τον μπαμπάς το πιάτο του. Δεν φαίνεται εγώ το πιάτο. Μικρό. Μεγάλο. Έλα. Λίπαρε. Έλασε εδώ προσεκτικά. Μπράβο. Μπράβο, τρώει ο Μάριος μόνος του. Μπράβο. Έχει λίγο κραγιόν. Λίγο μόνο το παχύμψα τελευταία πολύ. Να σου βάλω ξανά λίγο νεράκι, ξανά κλείνω. Ωραία. Ο Μάριος έχει φάει ήδη το περισσότερο ψάρι του, δεν έχει αφήσει τίποτα.